Άμα την παλέψω, θα σας πω για το βίντεο που έχει. Παναγία μου, εφόρα ήρθε. Ναι, παιδάκι μου, και εγώ σ' αγαπάω, εντάξει. Θα συζητήσουμε λιγάκι για το βίντεο του κυρίου Λιάγκα που έγινε viral στο ίντερνετ. Έχει γίνει ένας χαμός. Μου πάνε και εμένα λοιπόν, δες το βίντεο του Λιάγκα, είπε ότι τα ζώα, τα σκυλιά δεν είναι οικογένεια. Και λέω, κάτσε ρε φίλε να δω κι εγώ, τι είναι αυτό το οποίο έχει προκαλέσει τόσο χαμό, τι είπε αυτός ο άνθρωπος. Πρώτα απ' όλα, να βάλω λιγάκι σε μία τάξη τα πράγματα. Δεν τον ξέρω τον κύριο Λιάγκα, δεν τον παρακολουθώ, οπότε αυτό που θα σχολιάσω είναι καθαρά και μόνο το απόσπασμα το συγκεκριμένο που είδα. Θα αναφερθώ πάνω σε αυτό και μόνο σε αυτό. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ρε τι πάρες την παλεύετε. Τι εννοώ. Έχουμε λιγάκι στη φιλοζωία χαθεί. Έχουμε χάσει την πραγματική ουσία. Έχετε. Τι ταχύτητα είναι αυτή η αγάπη μου. Έχουμε χάσει την πραγματική ουσία. Εγώ είδα έναν άνθρωπο που είπε ότι αγαπάει το σκύλο του, τον προσέχει το σκύλο του, απλά δεν τον θεωρεί οικογένεια. Σας έφυγε τελείως το αγαπάει και προσέχει και σταθήκατε σε κάτι το οποίο είναι η δική του προσωπική άποψη. Τη λέξη οικογένεια προφανώς ο κύριος Λιάγκας την έχει με ένα συγκεκριμένο τρόπο στο μυαλό του και περιλαμβάνει μόνο ανθρώπους, μόνο όντα με δύο πόδια. Okay. Είναι η δική του προσωπική άποψη. Από τη στιγμή που το προσέχει το ζωάκι του, αυτή είναι η ουσία του πράγματος. Αυτό είναι το σημαντικό. Προσέχει και αγαπάει το ζώο του. Τη Φούσκα, αν θυμάμαι καλά, έχει βγάλει και γάμα το όνομα. Ποιο είναι το πρόβλημά μας, ακριβώς. Διαφωνώ, γιατί για μένα είναι οικογένεια και θεωρώ ότι η λέξη οικογένεια έχει μια άλλη μορφή. Δεν έχει να κάνει με συγγένεια, ούτε έχει να κάνει με άνθρωπο. Έχει να κάνει με το τι αγαπάς. Έτσι, το αγαπάω κάτι τόσο πολύ που το θεωρώ οικογένειά μου. Η οικογένεια μπορεί να γίνει ένας θετός πατέρας ή μητέρα, μπορεί να γίνει ένα παρεάκι αγνώστων, γιατί σε πήρα και σε μεγαλώσανε και τους θεωρείς οικογένεια, και ακόμα και μία γέλη ζώων. Στη δική μου την περίπτωση και στην περίπτωση κάθε ανθρώπου που έχει ζωάκι και το θεωρεί οικογένειά του. Αυτό όμως είναι η άποψή μας. Το σημαντικό είναι πώς φέρονται στα ζώα. Έτσι, από τη στιγμή που ο κύριος Λιάγκας αγαπάει το ζωάκι του και το προσέχει, δεν μας πέφτει λόγος το πώς έχει επιλέξει να το βαφτίσει. Φιλαράκι, συνοδοιπόρο, συνοδό, όπως το είπε, δεν μας πέφτει λόγος, ρε παιδιά, άμα συνοδεύει την οικογένειά του, το έχει συνοδευτικά στην οικογένειά του. Εντάξει, Τζελάρα, είσαι ακριβώς στο πλάνο. Πες και εσύ την άποψή σου. Μπαμπάκα. Θέλω λοιπόν, πρώτα απ' όλα, οι περισσότεροι είμαι σίγουρος έχετε σχολιάσει χωρίς να έχετε δει το βίντεο. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το ελαττώσουμε, όχι σαν φιλόζωοι, γενικότερα, ειδικά στη φιλοζωία, γιατί πάρα πολλές απαντήσεις σας έχουν έρθει από φήμη. Ο Λιάγκας είπε αυτό, τι είπε ο Λιάγκας, θα τον πατήσω κάτω. Δεν δουλεύει έτσι. Θα πρέπει να ακούσετε με τα αυτιά σας το οποιοδήποτε, όχι μόνο αυτό, αυτό το έχω πάρει σαν αφορμή. Συγγνώμη με τα χέρια που βλέπετε και κάνω ακροβατικά, αλλά περνάνε μουσούδες από κάτω, εδώ ουρές, πόδια. Το οτιδήποτε έρθει στα αυτιά μας ή διαβάσουμε σαν σχόλιο, θα πρέπει να δούμε το πρωτότυπο υλικό. Θα πρέπει να ακούσουμε τον άνθρωπο που το είπε και να σχηματίσουμε μια δική μας γνώμη με τη δική μας κριτική σκέψη. Ένα είναι αυτό. Έχω φάει πολύ κουτουλιά, φίλε. Έτσι, το άλλο είναι να χρησιμοποιήσουμε την κριτική μας σκέψη και να δούμε ποια είναι τελικά τα σημαντικά της υπόθεσης. Δεν κακοποιεί το ζώο του. Το ζωάκι του περνάει καλά. Το αγαπάει, το προσέχει. Αυτό είναι το σημαντικό. Τώρα, θα διαφωνούσα μαζί του άμα έβγαινε και έκανε έναν αγώνα στην τηλεόραση για να πείσει τον κόσμο, έτσι, να κάνει μια προπαγάνδα δηλαδή, ότι το ζώο δεν είναι οικογένεια. Από τη στιγμή που περιορίζει την άποψή του στον εαυτό του και σου λέει εγώ το θεωρώ έτσι, μάγκας, το προσέχεις, το αγαπάς, ναι, δεν μας ενδιαφέρει πως το θεωρείς, έχεις το δικαίωμα να το θεωρείς φιλαράκι σου ή συνοδό της οικογένειάς σου. Αυτή λοιπόν είναι η δική μου η άποψη πάνω στο θέμα. Δεν ξέρω γιατί τόση τρέλα και τους δικαιώνουμε, ακούσατε τι είπε σε κάποια φάση. Αυτό είναι το πρόβλημα. Έχει δημιουργήσει πρόβλημα το ότι το θεωρούμε οικογένεια. Κύριε Λιάγκα, δεν έχει δημιουργήσει πρόβλημα το ότι θεωρούμε οικογένεια. Και εγώ το θεωρώ οικογένεια. Αλλά άμα ήμουν εκεί στο πάνελ μαζί σας και κάναμε μια κουβέντα, η διαφωνία μου θα ήταν σε προσωπικό επίπεδο.
διαφωνώ, έχω άλλη άποψη και εκεί θα τελείωνε. Εντάξει, εδώ πέρα γίνεται χαμός, παιδιά, έτσι. Εγώ μιλάω εδώ και καλά ψύχρεμος και γύρω μου γύρω γίνεται πάνω. Εσύ γιατί έρχεσαι τώρα εδώ πέρα πάνω μου? Τρέχα! Τρέχει όντως. Θα είχαμε ένα πολιτισμένο διάλογο. Το πρόβλημά μας λοιπόν δεν είναι αν διείστανται οι απόψεις μας ή αν θεωρούμε η οικογένεια τα σκυλάκια μας και εσείς και κάποιοι από εσάς όχι. Το πρόβλημά μας είναι ότι υπάρχει φανατισμός δυστυχώς στη φιλοζωία και ότι ο καθένας προσπαθεί να επιβάλλει την άποψή του σαν σωστή και δυστυχώς επηρεάζονται από φήμες και από σχόλια, δεν βλέπουν το πρωτότυπο υλικό και δεν χρησιμοποιούν κριτική σκέψη. Άλλα είναι τα προβλήματα της φιλοζωίας λοιπόν. Όχι το αν θεωρούμε ένα σκυλάκι, ο άλλος εντωμεταξύ έχει κάνει εδώ πέρα 2 χιλιόμετρα όση ώρα μιλάω, αν θεωρούμε ένα σκυλάκι οικογένεια ή όχι, σαν τίτλο. Θα πρέπει όλοι εμείς οι φιλόζωοι, έτσι, να μάθουμε να συνυπάρχουμε και να μάθουμε να δεχόμαστε διαφορετικές απόψεις από τη στιγμή που η ουσία που μετράει είναι ok. Από τη στιγμή που κάποιος λοιπόν προσέχει το σκυλάκι του και το αγαπάει, ρε παιδιά, μη στέκεστε στο πώς το βαφτίζει, έτσι. Αυτό λοιπόν το βιντεάκι από εμένα, τώρα δεν ξέρω τι είδατε, παίζει να σας έχει πιάσει και ναυτία που κουνάω το βίντεο τόσο πολύ. Έχουν περάσει 13 μουσούδες εδώ από το πλάνο. Έλα Μερεντάκη, κλείσε εσύ το βίντεο. Λοιπόν, και αυτά. Γεια σας.